Όμως δεν θα βρισκόμουν εδώ εάν δεν υπήρχες εσύ. Έκανες την αρχή σαν μια μονάδα μοναχική. 10 μονάδες έγιναν 10 με το 1 και το 0. Τώρα προχωράμε μπροστά με ελπίδα στην καρδιά. Με φίλους βαδίζουμε και έναν ήρωα καινούριο. Μεγάλος, πολύ μεγάλος είμαι εγώ. Είμαι γιγάντιος και τεράστιος πολύ. Ψηλότερος από τον πιο ψηλό και τα πάντα τα ξεπερνώ. Γιατί εγώ είμαι ο αριθμός 100. Υπάρχει κι άλλος τρόπος για να μετρηθώ. Μέτρα 10 δεκάδες, μία-μία στη σειρά μας κάνει 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Είναι τετράγωνο! Είμαι 10 επί 10 τετράγωνο. Εντυπωσιακό! Τόσο μεγάλο και τρανό! 1, 4, 9, 16, 25 τετράγωνα ξεχωριστά. Μα εγώ το πιο μεγάλο τετράγωνο. Αριθμός πολύ εντυπωσιακός, ο πιο μεγάλος και από όλους πιο ψηλός. Είναι 10 δεκάδες όλες τους μαζί, 100 φορές μεγαλύτερη. Είναι τέλεια και από όλους πιο καλή. Είμαι κομμάτι σας και μέρος σας. Στο σύνολο μονάδες 100. Είσαι κομμάτι μου, είσαι μέρος μου. Μας δένει κάτι το ξεχωριστό. Είμαι μεγάλος, πολύ μεγάλος, πολύ μεγάλος αριθμός, ο πιο μεγάλος, και από όλους πιο ψηλός. Σαν 10 δεκάδες που πετούν ψηλά, 10 πύραυλοι στο διάστημα. Είμαι μεγάλος, τεράστιος πολύ. Ο μεγαλύτερος με 3 ψηφία. Γι' αυτό έχω 2 μηδενικά. Δεν το έχεις δει ποτέ ξανά. Είμαι μεγάλος, πολύ εντυπωσιακός. Είμαι μνημείο, όπου κι αν είσαι θα με δεις. Βάλε 1 στο 99 και θα με βρεις ξανά μπροστά. Είμαι μεγάλος, μεγάλος, πολύ πολύ μεγάλος στη